πρόεδρος της Προνέας Αθηνάς. Το αναφέρω για κάποιους καινούριους φίλους που έχουμε στην παρέα μας. Είτε είστε μέλη της Προνέας Αθηνάς, είτε φίλοι του Συλλόγου. Σε κάθε περίπτωση σας ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνετε να είστε κοντά μας. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό σε αυτές τις εποχές να συναντιόμαστε οι άνθρωποι του πατριωτικού χώρου. Θέλω να πιστεύω ότι όλοι όσοι βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα ανήκουμε σε αυτό το χώρο και φυσικά να ενώνουμε τις δυνάμεις μας για το κοινό καλό. Βρίσκονται ανάμεσά μας εκπρόσωποι και άλλων φορέων, τους οποίους ευχαριστώ για την παρουσία τους και θα αναφερθώ σε αυτούς αναλυτικά, μιας και ήδη έχουμε ξεκινήσει κάποιες συνεργασίες μεταξύ των συλλόγων μας. Λόγω του ότι πέρσι δεν μπόρεσε να γίνει η ετήσια αυτή εκδήλωση, φέτος θα κάνουμε απολογισμό των δράσεων και για το 2022 και για το 2023. Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία να έχετε ολοκληρωμένη εικόνα του έργου μας. Για όσους φίλους λοιπόν έχουμε κοντά μας για πρώτη φορά, θέλω να αναφέρω ότι η Προνέα Αθηνά είναι πολιτιστικός και φιλανθρωπικός σύλλογος, ο οποίος ιδρύθηκε το 2018 με στόχο την ανάδειξη της πολιτιστικής μας κληρονομιάς ανά τους αιώνες και τη φροντίδα των συνανθρώπων μας μέσω του φιλανθρωπικού μας έργου. Ανεξάρτητα αν η ονομασία μας είναι αρχαιοελληνικής προέλευσης, εμείς ασχολούμαστε με τη διαχρονική ιστορία του ελληνισμού. Υπενθυμίζω για όσους δεν τον θυμούνται ότι η Προνέα Αθηνά είναι το παγκόσμιο σύμβολο των Δελφών, που βρίσκεται Δελφούς και είναι φυσικά η θόλος αυτή της Προνέας Αθηνάς. Λοιπόν, το πρόγραμμα το σημερινό περιλαμβάνει το εξής. Θα ξεκινήσουμε με την παρουσίαση των δράσεων. Θα ακολουθήσει η κοπή της Βασιλόπιτας, η οποία έχει δώρο, σε όποιον φυσικά κερδίσει το φλουρί, μία ημερήσια εκδρομή από το ταξιδιωτικό γραφείο Panos Holidays, όπου θα είναι δικιά σας η επιλογή ποια εκδρομή θα κάνετε, εφόσον φυσικά επισκεφτείτε τις σελίδες του γραφείου. Και αμέσως μετά την κοπή της Βασιλόπιτας έχουμε και κάποια εδέσματα, κάτι να φάμε, να πιούμε και αν έχετε και καλή διάθεση να χορέψουμε. Εντάξει, νομίζω ότι όλοι έχουμε ανάγκη να διασκεδάσουμε, σωστά? Είναι και η ημέρα της αγκαλιάς. Είναι και η ημέρα της αγκαλιάς, μας λέει η κυρία Δέσποινα, παγκόσμια ημέρα κιόλας αγκαλιάς. Οπότε καλό είναι έτσι να ενώσουμε λίγο και να ανταλλάξουμε ενέργειες. Στις 26 Ιανουαρίου, αν θέλετε μόνο λίγο ησυχία παρακαλώ, Στις 26 Ιανουαρίου 1821 ξεκίνησε η μυστική συνέλευση της Βοστίτσας στο σημερινό Αίγυο, από το οποίο κατάγομαι, ως το πρώτο πολιτικό γεγονός της Επανάστασης, όπου αποφασίστηκε η έναρξή της στην Πελοπόννησο με τη συμμετοχή σημαντικών εκπροσώπων της Εκκλησίας, όπως ο Παπαφλέσσας, ο παλαιόν πατρών Γερμανός και προεστών και οπλαρχηγών, όπως ο Λόντος, ο Ζαΐμις, ο Μεσσινέζης, ο Φωτήλας, ο Σολιώτης και άλλοι. Στο πλαίσιο των δράσεών μας για την ανάδειξη του σημαντικού αυτού ιστορικού γεγονότος, ως Προνέα Αθηνά, συμμετείχαμε στο ντοκιμαντέρ με τίτλο «Η μυστική συνέλευση της Βοστίτσας ως απαρχή του 21», από όπου και το σχετικό βίντεο με μία από τις δύο δηλώσεις μου. Στον Νίκο. Νίκο. Ναι, περνάμε στον Νίκο. Μάλιστα, αμέσως. Κάπου έχω το χειριστήριο της τηλεόρασης που το βλέπετε που θέλει. Σίγουρα μην είναι το editμένο. Πραγματικά ξεκίνησε η Επανάσταση του 1821. Τα μηνύματα των αγωνιστών είναι πάντοτε εδώ για να μας εμπνέουν και να ανταποκρινόμαστε και στο σήμερα, ώστε εκπληρώνοντας και εμείς αντίστοιχα την αποστολή μας ως Έλληνες, να ανταποκριθούμε στα ψηλά ιδανικά. Όραμά μας ως Προνέα Αθηνά είναι να φιλοτεχνηθεί ένα μνημείο για τη μυστική συνέλευση της Βοστίτσας ως σημείο αναφοράς τόσο για τους Αιγιώτες αλλά και για τους επισκέπτες της πόλης. Έχουμε ήδη καταθέσει την πρότασή μας στον Δήμο Αιγαίου από το 2016 και ευελπιστούμε να υλοποιηθεί μέσα στον επόμενο χρόνο. Θα παρακαλέσω να βάλουμε στο αθόρυβο τα κινητά, εντάξει, για να μην έχουμε παρεμβολές κατά τη διάρκεια της παρουσίασης. 2021. Τα μηνύματα των αγωνιστών είναι πάντοτε εδώ για να μας εμπνέουν και να ανταποκρινόμαστε και στο σήμερα, ώστε εκπληρώνοντας και εμείς αντίστοιχα την αποστολή μας ως Προνέα Αθηνά είναι να φιλοτεχνηθεί ένα μνημείο για τη μυστική συνέλευση της Βοστίτσας ως σημείο αναφοράς τόσο για τους Αιγιώτες αλλά και για τους επισκέπτες της πόλης. Έχουμε ήδη καταθέσει την πρότασή μας στον Δήμο Αιγαίου από το 2016 και ευελπιστούμε να υλοποιηθεί μέσα στον επόμενο χρόνο. Θα παρακαλέσω να βάλουμε στο αθόρυβο τα κινητά, εντάξει, για να μην έχουμε παρεμβολές κατά τη διάρκεια της παρουσίασης.
Συνεχίζοντας λοιπόν με τις εκδηλώσεις του 2022, στις 30 Ιανουαρίου, σε συνεργασία με την Εταιρεία Ελλήνων Ευεργετών, στην οποία έχω διατελέσει Γενική Γραμματέας από το 2012, με κάθε επισημότητα τιμήσαμε την οικογένεια Υψηλάντη για τη μεγάλη συνεισφορά της στην πατρίδα μας. Στο ναό των Παμεγίστων Ταξιαρχών στο πεδίο του Άρεως και μπροστά στο μνήμα του Αλέξανδρου Υψηλάντη. Με αφορμή το θάνατό του στις 31 Πρώτου 1828, τιμήσαμε τόσο τον ίδιο όσο και τους γονείς του Κωνσταντίνου και Ελισάβετ, αλλά και τα αδέλφια του Δημήτριο, Νικόλαο, Γεώργιο, Γρηγόριο, Εκατερίνη και Μαρία. Αυτή είναι η σειρά γέννησής τους. Η επιμνημόσυνη δέηση τελέστηκε από τον πατέρα Πέτρο στον προάβλιο χώρο του ναού, μετά από σχετική ομιλία του και ακολούθησαν καταθέσεις Στεφάνου από τον Περιφερειάρχη Αττικής κ. Γεώργιο Πατούλη, τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολεμικού Μουσείου κ. Αναστάσιο Λιάσκο, τον κύριο Αλκιβιάδη Στεφανή, δέος Υφυπουργό Εθνικής Άμυνας, τον κύριο Γεώργιο Τσαλουκίδη, πρόεδρο της Πανελλήνιας Ένωσης Αξιωματικών Αλέξανδρος Υψηλάντης, την κυρία Άννα Φωκά, πρόεδρο του Αμαλίου Οικοτροφείου, τον κύριο Αντώνη Ξεπαπαδάκο, ο οποίος είναι και εδώ μαζί μας, πρόεδρο του Συνδέσμου Πανταχού Λακώνων Ολικούργος, και τον οποίο ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την παραχώρηση της αίθουσας, ώστε να μπορούμε σήμερα να κάνουμε την εκδήλωση. Το χειροκρότημα θέλω να γίνει πιο δυνατό, γιατί ο κύριος Ξεπαπαδάκος είναι πολύ μεγάλη μορφή για όσοι τον γνωρίζουμε. Έτσι. Λοιπόν, είναι ο άνθρωπος ο οποίος εδώ και πολλά χρόνια πολύ συνειδητά ενδύεται τη φορεσιά και του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη και του Πετρόμπη Μαυρομιχάλη και συμμετέχει σε διάφορες εθνικές εορτές. Η εκδήλωση λοιπόν αυτή στις 30 Ιανουαρίου έγινε υπό την προεδρία του κυρίου Ανάστου Δημητρόπουλου, τον οποίον δυστυχώς χάσαμε τον περασμένο Ιούνιο και αυτή η αναφορά γίνεται και προς τιμή του. Στην εκδήλωση αυτή είχα το συντονισμό των καταθέσεων Στεφάνων και ομιλιών και κατέθεσα στο στεφάνι της Προνέας Αθηνάς στην πρωτομή του Δημήτριου Υψηλάντη, όπως βλέπετε στη φωτογραφία αριστερά, μαζί με τον αντιπρόεδρό μας, τον κύριο Παναγιώτη Τσαφαρά, ο οποίος είναι εδώ παρόν. Η Φιλαρμονική του Δήμου της Αθήνας λάμπρινε την τελετή, όπως και οι πόντιοι με τις παραδοσιακές φορεσιές τους, από το Σύλλογο Ποντίων Σουρμένων, λόγω της ποντιακής καταγωγής των Υψηλαντών, καθώς ως γνωστόν οι Υψηλάντιδες ήταν από τα ύψαλα του Πόντου. Ευχή μας, το πνεύμα και το παράδειγμα των Υψηλαντών και των ιερολογητών να μας εμπνέουν πάντα και να μας υπενθυμίζουν πως αξίζει να αγωνιζόμαστε για υψηλά ιδανικά. Στις 10 Απριλίου τιμήσαμε την 196η επέτειο της εξόδου του Μεσολογγίου με επιμνημόσυνη δέηση στη μνήμη των πεσόντων της Πολιορκής και την έξοδο των ελεύθερων πολιορκημένων στον Ιερό Ναό Αγίας Ειρήνης, όπου έγινε και η εκφώνηση του Πανηγυρικού της ημέρας. Ακολούθησε εκπομπή προς το μνημείο του Άγνωστου Στρατιώτη, με επικεφαλή στη Φιλαρμονική του Δήμου Μεσολογγίου και τη συνοδεία του Συλλόγου Πανηγυριστών ο Αϊσιμίος με παραδοσιακές φορεσιές και άρματα. Την 19η Μαΐου, ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ποντίων, τιμήσαμε στο μνημείο του Άγνωστου Στρατιώτη στην ετήσια εκδήλωση που διοργάνωσε η Πανποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος με συμμετοχή πολλών ποντιακών σωματείων. Πλήθος κόσμου παρακολούθησε την αλλαγή της προεδρικής φρουράς με εύζωνες ενδεδειμένους με τις φορεσιές του Πόντου, τις ομιλίες και τις καταθέσεις του Στεφάνου με τον αριθμό 353.000, όσες δηλαδή και οι αθώες ψυχές που χάθηκαν τότε, τις οποίες αξίζει να ενθυμούμαστε. Η εκδήλωση εμπλουτίστηκε μουσικά με ποντιακή μουσική και απαγγελίες, με τη Φιλαρμονική Λαβρίου που έπαιξε τον εθνικό ύμνο και στο τέλος με τον γνωστό πολεμικό πυρίχιο χορό που ενθουσίασε άπαντες. Την 29η Μαΐου 1453, ημέρα της άλωσης της πόλης, τιμώ κάθε χρόνο με το βιβλίο που φέρει τον τίτλο «Ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, οι τρεις σύζυγοι και ο διάδοχός του», το οποίο προέκυψε ύστερα από μακροχρόνια έρευνα και περιέχει πάρα πολλές ιστορικές αποκαλύψεις. Εκτός από τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, κάνω ειδική αναφορά και σε άλλα σημαίνοντα πρόσωπα της εποχής, όπως ο Γεώργιος Πλήθων και Μισθός, η Ελένη Δραγάση, η μετονομαζόμενη Αγία Υπομονή, ο Λουκάς Νοταράς, η Άννα Σοφία Παλαιολογίνα Νοταρά και ο Ιωάννης Ιουστινιάνης. Είναι στη διάθεσή σας στη συνέχεια για όποιον επιθυμεί να το αποκτήσει.
Και μάλιστα είναι τα τελευταία έντυπα που έχουν μείνει και ετοιμάζομαι για την δεύτερη έκδοση του βιβλίου. Το προηγούμενο δημοσίευμα έγινε στην εφημερίδα Ελεύθερη Ώρα. Με τίμησαν με αυτή την παρουσίαση. Περνάμε τώρα στην Αχαΐα. Στο Σόλο, το οποίο βρίσκεται στην κορυφή του Χελμού. Τι σημαντικό λοιπόν έχει συμβεί εκεί. Στις 26 Ιουνίου του 2022, στο Σόλο Αιγιαλίας, στο ναό του Αγίου Γεωργίου, πραγματοποιήθηκε επιμνημόνη συνειδέηση προς τιμή του πρωτεπαναστάτη του 1821, Νικόλαου Σολιώτη και της οικογένειάς του, με πρωτοβουλία των απογόνων τους και κυρίως του καθηγητή πανεπιστημίου από τη Βοστόνη Πίτερ Τζέφρις, συμπτωματικά συγγενή του δικού μας Παναγιώτη Τσαφαρά, ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα ειδικά για αυτό το σκοπό και μας εντυπωσίασε όχι μόνο με την αγάπη που επέδειξε για την πατρίδα μας και τους προγόνους του, αλλά για το γεγονός ότι παρότι είναι καθηγητής πανεπιστημίου, έψαλε και έχει ζήσει όλη του τη ζωή στην Αμερική, έψαλε όλη τη Θεία Λειτουργία. Ήταν κάτι το πολύ εντυπωσιακό και επίσης πρότεινε την κατασκευή μικρού μουσείου εντός του ναού προς ανάδειξη της ιστορίας της οικογένειας, τόσο του ναού όσο και του χωριού. Ο Νικόλαος Σολιώτης, για τον οποίο μαζί με τον κύριο Ξεπαπαδάκο γράψαμε αυτό το βιβλίο, ο πρωτεπαναστάτης του 1821 Νικόλαος Σολιώτης, και μάλιστα αυτό είναι το τελευταίο αντίτυπο της πρώτης έκδοσης, το οποίο έχει ήδη εξασφαλίσει ο κύριος Παπαγεωργίου για να το πάρει, και ετοιμαζόμαστε τώρα για τη δεύτερη έκδοση. Γιατί ονομάζεται πρωτεπαναστάτης? Γιατί είναι ο άνθρωπος ο οποίος διέπραξε το πρώτο ένοπλο γεγονός της Επανάστασης στις 14 Μαρτίου 1821 στις πόρτες Αγριδίου, τότε Καλαβρίτων, νυν Αιγιαλίας. Είχε την ιδιότητα του ταχυδρόμου και αυτό του επέτρεπε να οπλοφορεί, οπότε κατάφερε να σκοτώσει τους 3 Τούρκους φοροεισπράκτορες που είχαν πάρει να εισπράξουν για τη συγκεκριμένη εποχή. Και αυτό λοιπόν, να ξέρουμε, θεωρείται το πρώτο ένοπλο γεγονός. Κατά εκπληκτική λοιπόν συγκυρία, ένας απόγονος του Σολιώτη, εδώ και αρκετά χρόνια, είχε παραδώσει τα απομνημονεύματα του αγωνιστή στον κύριο Ξεπαπαδάκο. Οπότε το 2021 και με αφορμή τη συμπλήρωση των 200 χρόνων από την έναρξη της Επανάστασης, ο κύριος Ξεπαπαδάκος με ρώτησε αν γνώριζα τον Νικόλαο Σολιώτη και αν θα επιθυμούσα να εκδώσουμε από κοινού αυτό το βιβλίο. Φυσικά και είχα εξαιρετικό ενδιαφέρον, γιατί τυχαίνει να είμαι πολύ καλή φίλη και να είναι ιδρυτικό μέλος της Πронέας Αθηνάς η απόγονος, η τρισέγγονη δηλαδή του Νικολάου Σολιώτη, η οποία κατέχει και προσωπικά αντικείμενά του. Οπότε, ενώνοντας όλες τις δυνάμεις μας, τις γνώσεις μας και τις εμπειρίες μας γύρω από αυτό, καταφέραμε και εκδώσαμε αυτό το βιβλίο, το οποίο σύντομα θα είναι ξανά στη διάθεσή σας. Επίσης, με μεγάλη ικανοποίηση, είδα τοποθετημένες στο Σόλο τις πινακίδες που δωρήσαμε το 2021. Η μία εξ αυτών βρίσκεται στην πλατεία του χωριού και η άλλη βρίσκεται στην οδό Νικολάου Σολιώτη. Και το βιβλίο που έγινε και γι' αυτό ειδικό αφιέρωμα στην εφημερίδα στην Ελεύθερη Ώρα όταν πρωτοκυκλοφόρησε, και μάλιστα ήταν το πρώτο σε πωλήσεις από τις εκδόσεις Πελασγός για τον μήνα Απρίλιο. Λοιπόν, τώρα περνάμε στο επόμενο ιστορικό γεγονός, που δεν είναι άλλο από τη μάχη στα Δερβενάκια, η οποία είχε γίνει στις 26 Ιουλίου. Με αφορμή λοιπόν τη συμπλήρωση και την επέτειο των 200 χρόνων από τη μάχη στα Δερβενάκια, στο Δήμο Νεμέας συμμετείχαμε στον εορτασμό, ο οποίος ξεκίνησε με μνημόσυνη δέηση, καταθέσει στεφάνου στον Ανδριάδο του Κολοκοτρώνη, παρουσία στρατιωτικών, πολιτικών και πολιτιστικών αρχών, όπου χόρεψαν παραδοσιακούς χορούς η κορινθιακή εστία και έγινε παρουσίαση οπλισμού της εποχής. Στη συνέχεια, με πρωτοβουλία της Εταιρείας Ελλήνων Ευεργετών και του Ιδρύματος Κοινού Πελοποννησίου, σε συνεργασία με το σύλλογό μας στην Πронέα Αθηνά, πραγματοποιήσαμε στρογγυλή τράπεζα στο Ηνοπείο Καραμίτσου στην Νεμαία, απέναντι από την Παναγία των Βράχων, με εξαιρετικούς ομιλητές, ιστορικούς, που παρουσίασαν συνολικά όλες τις παραμέτρους και τα ιστορικά πρόσωπα της καθοριστικής αυτής μάχης. Ακολούθησαν τα αποκαλυπτήρια της προδομής του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη στην πλατεία της Νεμαίας, παρουσία πλήθους κόσμου.
Το έπος των Δερβενακίων ας μας θυμίζει πάντα πως ακόμα και τα ανέφικτα μπορούν να είναι εφικτά για εμάς τους Έλληνες, αρκεί να είμαστε ενωμένοι προς τον κοινό σκοπό. Για όσοι δεν γνωρίζετε, ο κύριος Ανάστος Δημητρόπουλος, που σας είπα ότι πλέον χάσαμε, είναι ο κύριος εδώ. Ο κύριος Παπαδάκος, που είναι δίπλα μας και εδώ σήμερα μαζί μας, ο κύριος Αλέξανδρος Μιχάκης και ο κύριος Σταμάτης Γεωργούλης. Όλοι τους εκπρόσωποι φορέων. Τον Αύγουστο τώρα του 2022, μια μεγάλη αλυσίδα φιλανθρωπικής βοήθειας ξεκίνησε από τη Στουτγκάρδη της Γερμανίας και τον Ομογενειακό Σύλλογο Hellas Helfen, που σημαίνει βοήθεια για την Ελλάδα, με πρόεδρο τον κύριο Παναγιώτη Φρέρη, ο οποίος είναι ανάμεσά μας και είναι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πронέας Αθηνάς. Και παραλάβαμε όλο αυτό το έργο προκειμένου να στηρίξουμε τις οικογένειες. Αξίζει φυσικά το χειροκρότημά σας και τα συγχαρητήριά σας, γιατί κατάφερε να συντονίσει πάρα πολλούς ανθρώπους προκειμένου να γίνει αυτό το έργο. Αξίζει φυσικά να ευχαριστήσουμε και τους συνεργάτες για τη συγκέντρωση των αντικειμένων, όπως τον κύριο Αλέξανδρο Χαριτίδη για τη μεταφορά του στη Θεσσαλονίκη, τον κύριο Στράτο Σαμιώτη και τους συνεργάτες του για τη μεταφορά του στην Αθήνα και τη συνολική συμβολή του, όπως επίσης τον κύριο Παναγιώτη Θεοδωρόπουλο, τον κύριο Ελευθέριο Φαρούκο, τον κύριο Αργύρη Μιχαλόπουλο και τον κύριο Ιωάννη Ιωαννίδη, που είναι ανάμεσά μας, και τον κύριο Ξενάκη για την εθελοντική στήριξή τους. Ήταν πάνω από 80 κούτες, οπότε αντιλαμβάνεστε πως χρειαζόταν πάρα πολλά αντρικά χέρια προκειμένου όλες αυτές να μεταφερθούν αλλά και να μοιραστούν σε συνανθρώπους μας. Είμαστε της άποψης ότι η αγάπη μας για τον συνάνθρωπο οφείλει να αποδεικνύεται με πράξεις. Στο πνευματικό κέντρο τώρα του Δήμου Σπάρτης πραγματοποιήθηκε το Σάββατο 15 Οκτωβρίου εσπερίδα με θέμα «Η αναζήτηση της αλήθειας για τη δολοφονία του Ιωάννη Καποδίστρια» στο πλαίσιο των εκδηλώσεων που υλοποιούμε από το 2019 ως Πронέα Αθηνά, σε συνεργασία φυσικά με το Σύνδεσμο Πανταχολακώνων Ολυκούργους και την κίνηση Οργανικότητας Κοσμόπολης. Την έναρξη της εσπερίδας έκανα ως πρόεδρος της Πронέας Αθηνάς και ακολούθησαν οι ομιλίες του κυρίου Γεώργιου Δημακόγιαννη, εκδότη της Αδούλωτης Μάνης, του κυρίου Αντώνη Ξεπαπαδάκου, ιστορικού και πρόεδρου του Λυκούργου, της κυρίας Παναγιώτας Καρούν, εκπαιδευτικού, του κυρίου Τζανέτου Φιλιππάκου, ο οποίος μας στέλνει και τους χαιρετισμούς του, βρίσκεται στη Μάνη αυτή τη στιγμή, στρατηγού, και του κυρίου Κυριάκου Κόκκινου, δικηγόρου και προέδρου της Κοσμόπολης, όπου και αυτός μας στέλνει τα χαιρετίσματά του από την Κόρινθο. Αξίζει να σας αναφέρω ότι σύμφωνα με τα ιστορικά στοιχεία που έχουν παρουσιαστεί και στα 3 συνέδρια που έχουμε κάνει, όπως οι ιστορικές γνωματεύσεις της δολοφονίας και οι καταθέσεις των μαρτύρων, αποδεικνύουν ότι δεν ήταν η Κωνσταντίνος και ο Γεώργιος Μαυρομιχάλης αυτοί που σκότωσαν τον πρώτο μας κυβερνήτη. Όπως εσφαλμένα θεωρούν εδώ και 2 περίπου αιώνες πάρα πολλοί Έλληνες, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι το γεγονός αυτό επιτέλεσαν ξένοι πράκτορες, που έστησαν με τέτοιο τρόπο τη σκευωρία, ώστε μαζί με τον Ιωάννη Καποδίστρια να χάσει το έθνος και 2 από τους πιο άξιους αγωνιστές της Επανάστασης. Και το χειρότερο, να βαραίνει τη συνείδηση των Ελλήνων για αιώνες πως δήθεν Έλληνες σκότωσαν τον άξιο κυβερνήτη τους. Ως φορείς όμως που ενδιαφερόμαστε για την αποκατάσταση της ιστορικής αλήθειας, θεωρούμε χρέος μας να συμβάλλουμε με κάθε τρόπο στην αποκατάσταση του δικαίου και του αληθινού και ελπίζουμε και εσείς να μας στηρίξετε σε αυτή μας την προσπάθεια. Να αναφέρω ότι και από τα 2 συνέδρια συν τη συγκεκριμένη εσπερίδα, τα βίντεο είναι αναρτημένα στο κανάλι μας στο YouTube Πронέα Αθηνά. Οπότε είναι στη διάθεσή σας και για να τα παρακολουθήσετε, αλλά και για να τα προωθήσετε και σε άλλους ανθρώπους. Στο Φεστιβάλ Εθελοντισμού, που πραγματοποιήθηκε στις 10 Δεκεμβρίου 2022 στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας από την Περιφέρεια Αττικής, συμμετείχαμε ως Πронέα Αθηνά, υποστηρίζοντας την ευγενική πρωτοβουλία του Περιφερειάρχη Αττικής και της εντεταλμένης συμβούλου κυρίας Ευγενίας Μπαρβαγιάννη, την οποία αναμένουμε να έρθει απόψε, προκειμένου να τιμήσουν τους συλλόγους και τις ομάδες που ασχολούνται με την ανάδειξη του πολιτισμού μας. Πλήθος συλλόγων παρουσίασαν μέρος των δράσεών τους και ως πρόεδρος της Πронέας Αθηνάς χάρισε στον Περιφερειάρχη Αττικής κύριο Γιώργο Πατούλη το επαιτειακό CD μας με τον τίτλο «Ελλάδα εμπρός». Αν θέλεις δώσ' μου ένα.
με πατριωτικά τραγούδια. Ευχαριστώ. Είναι αυτό, το οποίο κυκλοφόρησε με αφορμή τη συμπλήρωση των 200 χρόνων από την Ελληνική Επανάσταση. Είναι το μοναδικό επαιτειακό και συλλεκτικό CD που κυκλοφόρησε το 2021 και είναι στη διάθεσή σας για όποιον επιθυμεί να το αποκτήσει. Έγινε σε συνεργασία με το συγκρότημα Έρος Ελλάς, πιθανότατα οι περισσότεροι να τους γνωρίζετε από τα τραγούδια που κυρίως ακουγόντουσαν κατά τα συλλαλητήρια για το θέμα της Μακεδονίας. Περιέχει 12 τραγούδια και μάλιστα ένα εξ αυτών ήταν δικιάς μου έμπνευσης, λέγεται «Γυναίκα Ελληνίδα», προκειμένου να τιμήσουμε και τις γυναίκες ηρωίδες της ιστορίας μας. Γιατί ακόμα και τους άντρες ήρωες κάποιες γυναίκες τους γέννησαν, σωστά? Και αξίζει να τιμούμε και τις γυναίκες ηρωίδες. Ορίστε. Είναι κάποιος, είναι και η μαλλιά του στον πρώτο. Φυσικά, φυσικά. Αναφερόμαστε σε όλες τις σημαντικές Ελληνίδες ηρωίδες. Αυτό είναι το εξώφυλλο από το επαιτειακό CD. Και περνάμε τώρα στο 2023. Το 2023 ξεκίνησε για εμάς στην Αρεόπολη, όπου πραγματοποιήθηκαν οι επαιτειακές εκδηλώσεις για την Επανάσταση με την ορκομοσία των οπλαρχηγών του Πέτρου Μαυρομιχάλη, ως γνωστόν στις 17 Μαρτίου 1821. Δεκάδες σύλλογοι από όλη την Ελλάδα συμμετείχαν όπως κάθε χρόνο και εκπροσώπησε εκεί την Πρωτεία Αθηνά κατόπιν πρόσκλησης από τοπικούς παράγοντες. Πολλά συγχαρητήρια αξίζουν σε όλους τους συμμετέχοντες και κυρίως στους μαθητές Λυκείου Αρεόπολης που κάθε χρόνο αναπαριστούν την ορκομοσία με πολύ μεγάλη επιτυχία. Είναι ένα κομμάτι το οποίο με συγκίνησε ότι κάθε χρόνο οι απόφοιτοι του Λυκείου αναλαμβάνουν να δώσουν αυτή τη θεατρική παράσταση. Έχουμε κοντά μας και τον ηθοποιό και σκηνοθέτη κύριο Χρήστο Γιακόπουλο, οπότε νομίζω ότι αξίζει να τον υποστήριξουμε. Τον ευχαριστούμε για την παρουσία. Ήταν όπως και ένα άλλο συνάδελφο, τον Νίκο τον Καλαγερόπουλο. Έχουμε δύο ηθοποιούς ανάμεσά μας. Αλλά δεν είναι έξω κάπου νομίζω. Επ' ευκαιρία κιόλας, μιας και αναφέρθηκα στον κύριο Γιακόπουλο, ανεβάζει φέτος ένα καταπληκτικό έργο που ονομάζεται «Ο Προμηθέας Σταυρωμένος». Το έχω παρακολουθήσει, είναι καταπληκτικό και το συστήνω ανεπιφύλακτα σε όλους σας. Είμαι σίγουρη ότι θα κατασυγκινηθείτε. Εντάξει, περνάει πάρα πολλά μηνύματα, ανθρωπιστικά, διαχρονικά μηνύματα. Και φυσικά αξίζει να στηρίζουμε τέτοιες προσπάθειες, ώστε να έχουν τη δύναμη οι ηθοποιοί να συνεχίζουν και να προβάλλουν τέτοια έργα. Και ένα επίσης πολύ σημαντικό έργο που είχε ανεβάσει ήταν και για τον αυτοκράτορα Αδριανό, τον μεγάλο φιλέλληνα Ρωμαίο αυτοκράτορα. Στο Πολεμικό Μουσείο τώρα πραγματοποιήθηκε στις 26 Μαρτίου η προβολή του ιστορικού ντοκιμαντέρ «Η μυστική συνέλευση της Βοστίτσας ως απαρχή του 21», του Αιγιώτη Παραγωγού-Βασίλη Γεωργαντά, όπως προανέφερα, υπό την αιγίδα του Πολεμικού Μουσείου και του Ομίλου Απογόνων Αγωνιστών 1821, σε συνεργασία με πολλούς συλλόγους, μεταξύ των οποίων και η Πρωτεία Αθηνά, στην οποία συμμετείχαμε με τον Γενικό Γραμματέα του Συλλόγου, κύριο Βασίλειο Κλατζάκη, ο οποίος απόψε είναι ασθενής και σας στέλνει τους χαιρετισμούς του. Γιατί την διαφορά που βλέπετε έχει να κάνει ότι η δικιά μου παρουσίαση από τον υπολογιστή μου εμφανίζεται διαφορετικά σε αυτόν τον υπολογιστή. Αλλά νομίζω είναι κάποια μικρή λεπτομέρεια που την προσπερνάμε. Λοιπόν, και περνάμε τώρα σε αυτό που θεωρώ το σημαντικότερο γεγονός που επιτελέσαμε κατά τη διάρκεια του 2023 και δεν είναι άλλο από την μαρμάρινη πλάκα προς τιμήν του Διονυσίου Σολομού. Το 2021 λοιπόν έπεσε στην αντίληψή μου ότι η εν λόγω πλάκα βρισκόταν σε αυτή την κατάσταση. Σπασμένη, ραγισμένη και σκέφτηκα ότι είναι κρίμα και άδικο για τον εθνικό μας ποιητή να μην υπάρχει μία άξια πλάκα που να τον αντιπροσωπεύει. Τότε λοιπόν αρχικά πρότεινα σε κάποιους να κατασκευάσουν τη μαρμάρινη πλάκα, μου είπαν ξέχασε το δεν γίνεται, λέω εντάξει δεν πειράζει, θα τον αναλάβει η Πρωτεία Αθηνά. Και πράγματι λοιπόν φτιάξαμε αυτή τη μαρμάρινη πλάκα, πιο μεγάλη σε μέγεθος και με αρκετό πάχος, αλλά ήθελα να την παραδώσουμε σε μια ιστορική στιγμή. Οπότε στις 22 Μαΐου, στο λόφο Στράνη, εκεί που ο εθνικός μας ποιητής έγραψε ακριβώς πριν από 200 χρόνια τον εθνικό μας ύμνο, τον Μάιο δηλαδή
που λέει του 1823, εμείς πήγαμε στις 22 Μαΐου του 2023. Ακριβώς δηλαδή 200 χρόνια μετά, προκειμένου να τον τιμήσουμε, αλλά με τη σειρά του μας τίμησαν και όλες οι τοπικές αρχές του Δήμου. Ήταν πολύ μεγάλη η τιμή μου να βρίσκεται εκεί ο Δήμαρχος, ο κύριος Νικήτας Αρετάκης, επίσης ο Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, ο κύριος Δημήτρης Κάμδηλας, και όλοι οι εκπρόσωποι από τα σώματα ασφαλείας. Εδώ η φωτογραφία μας είναι ακριβώς πάνω στο λόφο Στράνη και εδώ τοποθετήσαμε τη μαρμάρινη πλάκα στην είσοδο. Οπότε όταν με το καλό βρεθείτε στη Ζάκυνθο, φροντίστε να το επισκεφτείτε και να θαυμάζετε κι εσείς την πλάκα αυτή για την οποία μας ευχαρίστησαν ιδιαιτέρως όλοι οι εκπρόσωποι. Να ρωτήσω κάτι πάνω. Βεβαίως. Από πότε ήταν η πλάκα αυτή έτσι σε αυτά τα χάλια? Από πότε ήταν σπασμένη, δεν το γνωρίζω. Δεν το γνωρίζω. Εγώ πάντως με το που έπεσε στην αντίληψή μου. Πάντως δεν φαινόντουσαν πια, έτσι. Εγώ πάντως με το που έπεσε στην αντίληψή μου σε τι κατάσταση ήταν, είπα θα κάνω το καλύτερο που μπορούμε να αποκαταστήσουμε την εικόνα αυτή. Και ευτυχώς έχουν αφαιρέσει τη σπασμένη. Το βίντεο της τελετής των αποκαλυπτηρίων είναι και αυτό αναρτημένο στο κανάλι μας στο YouTube στην Προ-Νέα Αθηνά και μπορείτε να το παρακολουθήσετε. Είχε έρθει και η φιλαρμονική του Δήμου, έπαιξε τον εθνικό μας ύμνο. Όλοι τους ανεξαιρέτως κάνανε χαιρετισμούς και με ευχαρίστησαν για αυτή τη δωρεά. Και είπαν ότι εύχονται με τη δικιά μου κίνηση να ενεργοποιηθούν και άλλοι πολίτες να κάνουν κάτι παρόμοιο. Για αυτούς ήταν συγκινητικό ότι ένας σύλλογος μέτρα στην Αθήνα ξεκίνησε να κάνει μια κίνηση που αφορούσε το Δήμο Ζακύνθου. Αλλά θεωρώ ότι είναι ο εθνικός μας ποιητής. Αφορά όλους τους Έλληνες και όχι μόνο τους Ζακυνθινούς. Λοιπόν, στο Πολεμικό Μουσείο ξανά πραγματοποιήθηκε το αφιέρωμα στις τριλικές ηρωίδες Δηρού στις 18 Ιουνίου με τη συνεργασία των συλλόγων Σύνδεσμος Απανταχού Λακώνων ο Λικούργος και πρωτοβουλία του κ. Ξεπαπαδάκου, Προ-Νέα Αθηνά, Κοσμόπολης, Αρεοπολιτών Μάνης και υπό την αιγίδα της Παλακονικής. Το αφιέρωμα αφορούσε το σημαντικό ιστορικό γεγονός που έγινε στις 23 με 26 Ιουνίου 1826, όπου οι Μανιάτισσες, απουσία των ανδρών που πολεμούσαν αλλού, κατατρόπωσαν τις ορδές του Ιμπραήμ με τα δρεπάνια του θερισμού, παρακαλώ. Την περιφέρεια Αττικής εκπροσώπησε η Μανιάτισσα κυρία Ευγενία Μπαρμπαγιάννη και χαιρετισμούς απευθύναμε οι εκπρόσωποι των συλλόγων. Εγώ, ο κύριος Κόκκινος, ο κύριος Ξεπαπαδάκος, που είχε και την κεντρική ομιλία, και η χοροδία Ενωδές με μαέστρο τον κύριο Γιώργο Ντόβολο λάμπρινε την εκδήλωση με πλούσιο ρεπερτόριο από παραδοσιακά ιστορικά μανιάτικα τραγούδια. Και περνάμε τώρα και σε μια φιλανθρωπική μας κίνηση. Το Σεπτέμβριο, μετά τις καταστροφικές πλημμύρες στη Θεσσαλία, παραδώσαμε 2 φορές στο Εθνικό Συντονιστικό Κέντρο Εθελοντών της ΧΕΠ Ελλάς, στον πρόεδρό του κύριο Γιώργο Γαπιεράκη, τρόφιμα και είδη ρουχισμού που συγκεντρώσαμε από τους αγαπητούς φίλους του Συλλόγου και τους οποίους ευχαριστούμε θερμά. Ο κύριος Γιώργος Γαπιεράκης με την ομάδα του έκανε ένα εκπληκτικό έργο, αφού κατάφερε να σταλούν πολλά φορτηγά προς τους πλημμυροπαθείς της Θεσσαλίας, τα οποία παρέλαβαν μέλη του συντονιστικού κέντρου στα Τρίκαλα και στην Καρδίτσα και τα διένυμαν σε αυτούς που τα χρειάζονταν. Ήταν δηλαδή απόλυτα βέβαιο ότι τα πράγματα έφτασαν εκεί που έπρεπε να φτάσουν. Και τώρα, στις 22 Οκτωβρίου, κάναμε κάτι πολύ διαφορετικό και ξεχωριστό. Πραγματοποιήθηκε λοιπόν για 5η χρονιά η πορεία της λαμπαδιδρομίας από την Ακαδημία Πλάτωνος ως την Ακρόπολη, με τη συμμετοχή 12 συλλόγων, με πρωτοβουλία του συλλόγου η Εκαδέμια, όπου πρόεδρος του είναι ο κύριος Μιχάλης Βασίλας και βρίσκεται ανάμεσά μας και αξίζει το χειροκρότημά μας για όλο το έργο και τον αγώνα που κάνει για την ανάδειξη της Ακαδημίας Πλάτωνος. Το γεγονός ότι ο σύλλογος το ονομάζεται η Εκαδέμια έχει να κάνει με την μαρμάρινη πλάκα που βρέθηκε στην Ακαδημία Πλάτωνος και θεώρησαν σωστό να χρησιμοποιούν αυτή την ονομασία. Λοιπόν, στην εκδήλωση αυτή τώρα πρωτοστάτησαν οι ιέρειες, που αφού μου επιτρέψετε να πω ότι ήταν δικιά μου ιδέα, γιατί και τα προηγούμενα χρόνια γινόταν μεν η πορεία από την Ακαδημία Πλάτωνος μέχρι την Ακρόπολη, αλλά οι άνθρωποι ήταν ενδεδειμένοι με τα καθημερινά τους ρούχα. Θεώρησα λοιπόν ότι για ένα τόσο σημαντικό ιστορικό γεγονός που αφορά ουσιαστικά την αναβίωση της τελετής που γινόταν κατά τα Παναθήναια,
ότι θα άξιζε να υπάρχουν και οι Έλληνες, οι οποίες οφείλω να σας πω ότι γίναμε αποδεκτές με πολύ μεγάλο ενθουσιασμό από Έλληνες και τουρίστες καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής. Υπήρξαν άμπειρες οι φωτογραφίες και τα βίντεο που μας τράβηξαν. Οπότε ευελπιστώ να συνεχίσουμε αυτή την πολύ όμορφη συνεργασία που ξεκινήσαμε με το Σύλλογο για Ακαδέμια και που πιστεύω ότι θα συνεχιστεί ποικιλοτρόπως. Ωραία. Λοιπόν, φτάνοντας τα Χριστούγεννα φέτος, εδώ κάτι σας θυμίζω. Λοιπόν, που για εμάς στην Μρονέα Αθηνά σημαίνουν αλληλεγγύη και προσφορά προς τον συνάνθρωπο, κάναμε ένα κάλεσμα μέσω της σελίδας μας στο Facebook για συγκέντρωση αγαθών και με χαρά δεχτήκαμε από το κόμμα του κυρίου Πρόδρομου Εμφιετζόγλου, μέσω του κυρίου Κυριάκου Κρεμεζή, τη συνεισφορά του σε γραφική ύλη και παιδικά βιβλία, τα οποία παρέλαβα και τα παρέδωσα στον πατέρα Γεώργιο, ο οποίος στηρίζει εδώ και πολλά χρόνια μητέρες και παιδιά. Την γνωριμία με τον πατέρα Γεώργιο μας την έκανε η κυρία Δέσποινα Κωνσταντάρα, που είναι αυτή τη στιγμή κοντά μας και έχει συγκινηθεί για αυτή την πράξη, γιατί φαίνεται ότι οι καλοί άνθρωποι όταν αρχίζουν και ενώνουν τις δυνάμεις και τις ενέργειές τους, δημιουργείται μια πολύ πολύ όμορφη αλυσίδα. Που τον γνώρισε όμως ο κύριος Λάζαρος Παπαγεωργίου, ο πρόεδρος του Άρτος Κελάς. Λοιπόν, σωστά, είναι κοντά μας και ο κύριος Λάζαρος Παπαγεωργίου, στον οποίο θα αναφερθώ αμέσως μετά, καθώς είμαστε άνθρωποι οι οποίοι ενωθήκαμε και συντονιστήκαμε τον τελευταίο μήνα, πάντοτε με την καλύτερη πρόθεση το πώς να στηρίξουμε τους συνανθρώπους μας. Έχω χαρεί ιδιαίτερα για αυτή τη γνωριμία. Νιώθω ότι είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος. Ομοιοκρατασμικοί, όπως λέτε κι εσείς. Οπότε θεωρώ ότι θα κάνουμε πολλά ακόμα όμορφα πράγματα. Σωστά, κυρία Δέσποινα? Έχει, κύριε Λάζαρη? Έτσι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ ολοκληρώνω την παρουσίαση για τις δράσεις που έγιναν μέσα στο 22 και στο 23. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε με τόση προσοχή. Ελπίζω να σας άρεσαν όλα όσα κάνουμε. Ευελπιστώ να έχω και τη στήριξή σας και τη βοήθειά σας για όλες τις επόμενες ενέργειές μας.